Χαίρετε, ονομάζομαι Χρήστος Μαγκούτης και είμαι καθηγητής χημείας. Η σειρά το βίντεο που παρακολουθείς ονομάζεται «Τα σως της χημείας του Λυκείου». Όλα αυτά τα χρόνια παρατήρησα πως οι μαθητές μου επανέρχονται ξανά και ξανά με μια συγκεκριμένη σειρά απορριών, οπότε θεώρησα ότι είναι πολύ πιθανό να έχεις και εσύ τις ίδιες απορίες. Οπότε, μέσω αυτής της σειράς των βίντεο θα μπορέσεις να βρεις απάντηση σε όλα αυτά τα ερωτήματα και να έρθεις ένα βήμα πιο κοντά στο 20 των πανελλαδικών. Σήμερα θα δούμε τι είναι η ηλεκτροθετικότητα, τι είναι η ηλεκτροαρνητικότητα, τι είναι ο ιοντικός και τι ο ομοιοπολικός δεσμός. Πριν ξεκινήσουμε με το βίντεο, απλά να σχολιάσω και κάποια πράγματα για το πάρα πολύ υπέροχο στούντιο που έχω εδώ πέρα. Όπως βλέπεις, το πανί που είναι οριακά κουρτίνα μπάνιου κάνει κάποιες κοιλιές, αλλά ελπίζω να μην πειράζει ιδιαίτερα αυτό. Και επίσης έχω και ένα φωτισμό πίσω, αυτό το πράσινο το ωραίο, γιατί όλοι οι YouTuber το έχουν, οπότε θεώρησα ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να το έχω κι εγώ. Αλλάζει και χρώματα, οπότε να ξέρεις ότι στο μέλλον θα έχω και διαφορετικό χρώμα πίσω. Δέχομαι παραγγελιές. Λοιπόν, οπότε, χωρίς να χρονοτριβούμε περαιτέρω, περνάμε στα δικά μας. Περνάμε λοιπόν στο whiteboard να ξεκινήσουμε με αυτά που έχουμε να συζητήσουμε σήμερα. Οπότε, ξεκινάμε λίγο με το τι είναι ο ιοντικός και τι είναι ο ομοιοπολικός δεσμός. Άρα, από τη μια έχουμε τον ιοντικό δεσμό και από την άλλη έχουμε τον ομοιοπολικό. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, ξεκινάμε με τον ιοντικό δεσμό. Τι είναι ο ιοντικός δεσμός? Ο ιοντικός δεσμός, το α και το ω που πρέπει να θυμόμαστε, είναι ότι σχηματίζεται μεταξύ ενός μετάλλου και ενός αμετάλλου. Άρα λοιπόν, αν έχω το μέταλλο που έχει φορτίο χ συν και έχω και το αμέταλλο που έχει φορτίο ψ πλην. Όταν αυτά τα βάλω παρεούλα εδώ πέρα να κάνουν μια ένωση, θα μου δώσουν μια ένωση μία αλφα. Όπως γνωρίζουμε, οι αριθμοί οξύδωσης, τα φορτία τέλος πάντων του ιόντος, πηγαίνουν χιαστοί. Δηλαδή, αυτό εδώ θα πάει εδώ και αυτό θα πάει εδώ. Άρα λοιπόν, η ένωση που θα σχηματιστεί τελικά είναι η εξής. Μη ψ και αλφα χ. Καθώς το χ του μη κατέβηκε στα ποδαράκια από το α και το ψ του α κατέβηκε στα ποδαράκια του μη. Αυτά τα ποδαράκια τα λέμε έτσι για να τα καταλαβαίνουμε μεταξύ μας. Κατά τα άλλα, αυτά εδώ πέρα τα ονομάζουμε δείκτες. Okay. Άρα ο δείκτης του μη και ο δείκτης του α. Οπότε λοιπόν αυτήν εδώ πέρα είναι μια ιοντική ένωση. Για ποιον λόγο είναι η ιοντική ένωση? Διότι είναι, ξαναλέω, μεταξύ ενός μετάλλου και ενός αμετάλλου. Αυτό αρκεί να θυμόμαστε για να τις ξεχωρίζουμε. Τώρα, πάμε σε ένα πρακτικό παράδειγμα. Έχουμε για παράδειγμα εδώ πέρα το νάτριο. Το νάτριο έχει 11 πρωτόνια, 11 ατομικό αριθμό και άρα έχει και 11 ηλεκτρόνια. Αν κάνω την ηλεκτρονιακή του δόμηση σε στιβάδες, είναι και οι 2, L8, M1. Και αν θα έπρεπε να το κάνω με δομή Lewis, θα το παρουσίαζα κάπως έτσι. Τι προσπαθεί το κάθε στοιχείο να κάνει, τι καημό έχει το κάθε στοιχείο σε αυτόν τον κόσμο? Το κάθε στοιχείο λοιπόν θέλει να μοιάσει στα ευγενή αέρια. Ποια είναι τα ευγενή αέρια και για ποιον λόγο τα στοιχεία θέλουν να μοιάσουν σε αυτά? Τα ευγενή αέρια λοιπόν είναι στοιχεία τα οποία έχουν πλήρως συμπληρωμένη την εξωτερική του στιβάδα και ονομάζονται ευγενή ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Τα θεωρούμε noble, όπως είναι οι ευγενείς. Άρα τα θεωρούμε λιγάκι snob. Δεν κάνουν παρέα με άλλους. Γιατί? Έχουν πλήρη σταθερότητα, επειδή έχουν full συμπληρωμένη την εξωτερική του στιβάδα, άρα δεν χρειάζεται να κάνουν παρέα με κάποιον άλλον. Οπότε τα υπόλοιπα στοιχεία κάνουν διάφορα κολπάκια για να προσπαθήσουν να φτάσουν ακριβώς σε αυτό το επίπεδο σταθερότητας. Και πώς το καταφέρνουν λοιπόν? Να βάλουμε ένα ευγενές αέριο, για παράδειγμα να βάλουμε το αργό. Τυχαία. Το αργό
όπως είπαμε, έχει πλήρως συμπληρωμένη την εξωτερική του στιβάδα με 8 ηλεκτρόνια. Κάθε ευγενές αέριο έχει την εξωτερική του στιβάδα συμπληρωμένη με 8 ηλεκτρόνια, εκτός από το ήλιο που έχει μόνο 2 ηλεκτρόνια στην εξωτερική του στιβάδα. Είναι η εξαίρεση. Άρα λοιπόν, έχουν 8 ηλεκτρόνια. Κοιτάζουμε λοιπόν εδώ πέρα το νάτριο. Το νάτριο για να γίνει έτσι έχει δύο επιλογές. Ή να πάρει άλλα 7 ηλεκτρόνια, έτσι, να γίνει δηλαδή κάτι τέτοιο, ώστε να μοιάσει σε αυτό, στο αργό, ή απ' την άλλη θα μπορούσε πάρα πολύ απλά να χάσει αυτό το ένα ηλεκτρόνιο και να περάσει δηλαδή στην εσωτερική στιβάδα που όπως βλέπουμε έχει 8 ηλεκτρόνια. Άρα λοιπόν τι μας φαίνεται πιο normal, να πάρει 7 ηλεκτρόνια ή απλά να διώξει ένα? Η σωστή απάντηση είναι φυσικά να διώξει ένα. Είναι πολύ πιο απλό. Άρα λοιπόν έχω εδώ πέρα το νάτριο, το οποίο έχει ένα ηλεκτρόνιο και του διώχνω ένα ηλεκτρόνιο και γίνεται τι? Νάτριο συν. Πήρε θετικό φορτίο. Γιατί πήρε θετικό φορτίο? Διότι έχασε ένα ηλεκτρόνιο, το ηλεκτρόνιο έχει αρνητικό φορτίο, οπότε αυτό φορτίστηκε θετικά. Έτσι δεν είναι? Απ' την άλλη έχω το χλώριο. Το χλώριο έχει 7 ηλεκτρόνια στην εξωτερική του στιβάδα και αν ήθελα λίγο εδώ πέρα να κάνω και αυτουνού την δομή των ηλεκτρονίων, το χλώριο έχει 17 πρωτόνια και 17 ηλεκτρόνια, θα ήταν και οι 2 L8 M7, έτσι, 2 και 8 10 και 7 17. Άρα λοιπόν, το χλώριο για να γίνει σαν το αργό θα μπορούσε είτε να χάσει όλα αυτά τα ηλεκτρόνια, τα 7 του ηλεκτρόνια της εξωτερικής στιβάδας, ή πολύ απλά να πάρει ένα ηλεκτρόνιο. Οπότε τελικά αυτό και κάνει. Παίρνει ένα ηλεκτρόνιο. Και γίνεται τι? Γίνεται χλώριο με 8 ηλεκτρόνια στην εξωτερική στιβάδα και φορτίο πλην. Τι γίνεται λοιπόν τώρα? Βλέπει αυτό το συν, το πλην του χλωρίου. Και αυτά τα δύο τι κάνουν? Έλκονται. Έλκονται με ισχυρές ηλεκτροστατικές δυνάμεις Κουλόμπ. Αυτό ακριβώς το πραγματάκι εδώ, αυτή είναι η έλξη, είναι ο ιοντικός δεσμός. Άρα έτσι δημιουργείται ποια ένωση? Το χλωριούχο νάτριο. Το χλωριούχο νάτριο λοιπόν είναι ένα νατριάκι που είχε συν φορτίο, ήρθε κοντά με ένα χλώριο που είχε πλην φορτίο και λόγω των αντίθετων φορτίων αυτά έλκονται μεταξύ τους και δημιουργούν τον ιοντικό δεσμό. Συνεχίζουμε λοιπόν με τον ομοιοπολικό δεσμό. Ποια είναι η καταρχήν διαφορά του ιοντικού με τον ομοιοπολικό δεσμό? Ότι όπως είπαμε ο ιοντικός δεσμός σχηματίζεται μεταξύ ενός μετάλλου και ενός αμετάλλου, ενώ ο ομοιοπολικός δεσμός χρειάζεται τι πράγμα? Αμέταλλο και αμέταλλο. Και το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο σχηματισμός του υδροχλωρίου. Έχουμε δηλαδή ένα υδρογόνο και ένα χλώριο. Και στα δύο λείπει από ένα ηλεκτρόνιο για να αποκτήσουν δομή ευγενούς αερίου. Οπότε λένε, δεν μοιραζόμαστε τα ηλεκτρόνια μας για να φτιάξουμε έναν δεσμό? Και αυτό και γίνεται. Ας βάλω το υδρογόνο με πράσινο για να είναι πιο έτσι εμφανές το τι γίνεται. Άρα λοιπόν το υδρογόνο εδώ και το χλώριο εδώ. Και έτσι δημιουργήθηκε ένας δεσμός, ένας
ομοιοπολικός δεσμός. Αυτό εδώ είναι ομοιοπολικός δεσμός. Δηλαδή αυτό εδώ το πράγμα, αλλιώς μπορώ να το γράψω και έτσι. Είναι το υδροχλώριο. Τι πετύχαμε? Πετύχαμε και το υδρογόνο να έχει πλήρως συμπληρωμένη την εξωτερική του στιβάδα με 2 ηλεκτρόνια, δηλαδή να έχει την δομή του ευγενούς αερίου ηλίου, αλλά και το χλώριο να έχει τα δικά του 8 ηλεκτρόνια στην εξωτερική του στιβάδα και να μοιάζει όπως τα υπόλοιπα ευγενή αέρια. Έτσι. Τώρα, πρέπει να βάλουμε 2 ορισμούς στο παιχνίδι, ώστε να μπορέσουμε να εξηγήσουμε και κάτι εξτρά που γίνεται σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, θέλω να αναφερθούμε σε 2 ορισμούς. Στην ηλεκτροθετικότητα και στην ηλεκτραρνητικότητα. Η ηλεκτροθετικότητα είναι η τάση που έχει ένα στοιχείο να διώχνει ηλεκτρόνια. Και αυτό είναι αρκετά απλός κανόνας και κατανοητός. Στην ηλεκτραρνητικότητα όμως υπάρχει ένα plot twist. Η ηλεκτραρνητικότητα είναι η τάση που έχει ένα στοιχείο να έλκει προς το μέρος του το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων του ομοιοπολικού δεσμού. Και τι θέλουμε να πούμε με αυτό? Σε έναν αγγελικά πλασμένο κόσμο λοιπόν, το υδροχλώριο θα έπρεπε να είναι κάπως έτσι. Δηλαδή, το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων να εισαπέχει από τα 2 άτομα. Στην πραγματικότητα όμως δεν γίνεται κάτι τέτοιο. Δηλαδή, το χλώριο είναι ένα πολύ ηλεκτραρνητικό στοιχείο. Άρα έχει την τάση να έλκει προς το μέρος του το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων του ομοιοπολικού δεσμού. Και άρα στην πραγματικότητα είναι κάπως έτσι. Δηλαδή τι έγινε? Ήρθε πιο κοντά το κοινό ζεύγος στο χλώριο και αυξήθηκε πάρα πολύ η απόστασή του από το υδρογόνο. Και αυτό είχε ως αποτέλεσμα το υδρογόνο να αποκτά ένα μερικό φορτίο δ' και το χλώριο ένα μερικό αρνητικό φορτίο δ'. Τι είναι το μερικό φορτίο? Το μερικό φορτίο σημαίνει ότι δεν είναι ολόκληρο φορτίο. Δηλαδή δεν είναι ότι το χλώριο έκλεψε το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων από το υδρογόνο, απλά το έφερε πιο κοντά του. Οπότε, από τη στιγμή που απομακρύνεται κάτι αρνητικό από το υδρογόνο, αποκτά ένα ελαφρώς θετικό φορτίο. Απ' την άλλη, το χλώριο φέρνει προς το μέρος του κάτι που είναι αρνητικό, άρα αποκτά ένα ελαφρώς αρνητικό φορτίο. Έτσι. Οπότε, αν έπρεπε να σχεδιάσουμε την περιοχή του χώρου που δείχνει πού μπορεί να βρίσκεται ένα ηλεκτρόνιο, στην πρώτη περίπτωση το σχήμα θα ήταν κάπως έτσι. Θα είχαμε δηλαδή μια σχετικά ομοιόμορφη φούσκα που παντού υπάρχει ίδια πιθανότητα να βρεθεί το ηλεκτρόνιο. Στην δεύτερη περίπτωση όμως, η φούσκα αυτή γίνεται κάπως έτσι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε αυτήν την περιοχή έχουμε πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα να βρίσκεται το ηλεκτρόνιο. Σε σχέση με εδώ, που όπως φαίνεται είναι πάρα πολύ μικρή αυτή η πιθανότητα. Και για ποιον λόγο κάνουμε αναφορά στο πώς μοιάζει το ηλεκτρονιακό νέφος? Διότι αυτό το κομμάτι θα μας απασχολήσει πάρα πολύ στο κομμάτι της ύλης που θα εξηγήσουμε τις διαμοριακές δυνάμεις. Τις δυνάμεις Van der Waals. Έτσι, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο αλληλεπιδρούν τα διάφορα μόρια μεταξύ τους. Για την ώρα δεν μας απασχολεί, οπότε μέχρι εδώ όλα καλά. Άρα λοιπόν, για να κάνουμε το ρεζουμέ, ποια είναι η καταρχήν διαφορά μεταξύ του ιοντικού και του ομοιοπολικού δεσμού? Ο ιοντικός δεσμός σχηματίζεται μεταξύ ιόντων και συγκεκριμένα ιόντων ενός μετάλλου και ενός αμετάλλου, ενώ ο ομοιοπολικός δεσμός σχηματίζεται μεταξύ 2 αμετάλλων. Πώς? Με μοίρασμα των ηλεκτρονίων τους. Και συγκεκριμένα αυτό, για να το θέσουμε έτσι όπως θα έπρεπε να το θέσουμε επιστημονικά, με αμοιβαία συνεισφορά ηλεκτρονίων. Έτσι. Δηλαδή αυτά αμοιβαία
μοιράζονται τα ηλεκτρόνια τους για να σχηματιστεί ο ομοιοπολικός δεσμός. Το τελευταίο πράγμα στο οποίο θα ήθελα να αναφερθώ είναι στο πώς μεταβάλλεται η ηλεκτροθετικότητα και η ηλεκτραρνητικότητα στον περιοδικό πίνακα. Αυτό το πινακάκι, έτσι όπως το βλέπετε, μπορείτε να κάνετε κατευθείαν ένα screenshot, γιατί σίγουρα θα εξυπηρετήσει σε αργότερα στάδια. Λοιπόν, καλό θα ήταν να το μάθουμε απ' έξω. Δηλαδή τι? Ότι η ηλεκτραρνητικότητα αυξάνεται από κάτω προς τα πάνω και από αριστερά προς τα δεξιά. Ενώ η ηλεκτροθετικότητα ακριβώς αντίθετα, δηλαδή από δεξιά προς τα αριστερά και από πάνω προς τα κάτω. Γράφω κάτω στη λεζάντα πως υπάρχουν και κάποιες επιπλέον ιδιότητες που μεταβάλλονται σύμφωνα με αυτά τα βελάκια, αλλά δεν είναι της παρούσης να το αναλύσουμε, θα υπάρξουν ευκαιρίες σε μελλοντικά βίντεο. Για την ώρα ας σταθούμε στην ηλεκτραρνητικότητα. Όπως είπαμε, η ηλεκτραρνητικότητα αυξάνεται προς τα πάνω και προς τα δεξιά. Θέλει όμως μια πολύ μεγάλη προσοχή. Αν ρωτήσω ποιο είναι το πιο ηλεκτραρνητικό στοιχείο του περιοδικού πίνακα, κοιτώντας προς τα πάνω και προς τα δεξιά, θα σκεφτούμε ότι μάλλον είναι το ήλιο. Αυτό όμως είναι λάθος. Δεν είναι το ήλιο. Είναι το φθόριο. Γιατί είναι το φθόριο? Διότι τα ευγενή αέρια δεν συμμετάσχουν στην ηλεκτραρνητικότητα. Και για ποιον λόγο? Διότι όπως είπαμε, τα ευγενή αέρια είναι τα σνόμπ της οικογένειας. Δεν κάνουν παρέα με άλλα στοιχεία. Άρα, όταν αναλύσαμε το τι είναι ηλεκτραρνητικότητα, είπαμε πως είναι η τάση που έχει ένα στοιχείο να έλκει προς το μέρος του το κοινό ζεύγος ηλεκτρονίων του ομοιοπολικού δεσμού. Άρα τα ευγενή αέρια από τη στιγμή που δεν κάνουν παρέα με άλλα στοιχεία. Για ποιον ομοιοπολικό δεσμό μιλάμε? Έτσι. Αυτός λοιπόν είναι και ο λόγος που τα εξαιρούμε από την ηλεκτραρνητικότητα, άρα λοιπόν πηγαίνουμε στην ακριβώς δίπλα στήλη και συγκεκριμένα στο φθόριο. Αυτό το θέμα έχει πέσει πάρα πολλές φορές και έχει κάψει πολύ κόσμο, οπότε μεγάλη προσοχή. Αυτά ήταν για σήμερα. Αν θες να τσεκάρεις το επίπεδό σου στη χημεία, σου έχω ετοιμάσει ένα σύντομο quiz που θα το βρεις κάτω στην περιγραφή. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, θα ήμουν ειλικρινά ευγνώμων αν μπορούσες να κάνεις ένα like, subscribe και share σε κάποιο φίλο, γνωστό, άγνωστο, δεν έχει σημασία. Θα με βοηθούσες πραγματικά. Αυτά λοιπόν από μένα, τα λέμε στο επόμενο. Χαιρετώ.